Ψαλμός 131, οδή των αναβαθμών. Μνήσθητη, Κύριε, του Δαβίδ και πάσης της πραότητος αυτού, ως όμωσε το Κυρίο, ύφξατο το Θεό Ιακώβ. Ή εισελεύσομαι εις κίνωμα οίκου μου, ή αναβήσω με επικλίνης στρομνής μου, ή δώσω ύπνον της οφθαλμής μου και της βλεφάρης μου νησταγμών και ανάπαυσιν της κροτάφης μου, έως σου έβρω τόπον το Κυρίο, σκήνομα το Θεό Ιακώβ. Ιδού οικούσαμεν αυτήν εν Εφραθά, έβρωμεν αυτήν εν της παιδείας του δρυμού. Εισελευσόμεθα εις τα σκηνώματα αυτού, προσκυνήσομεν εις των τόπων ου έστησαν οι πόδες αυτού. Ανάστηθη, Κύριε, στην ανάπαυσήν σου. Σύ και η κυβωτός του αγιάσματός σου. Οι ιερείς σου ενδύσονται δικαιοσύνην και οι όσοι σου αγαλιάσονται. Ένεκεν Δαβίδ του δούλου σου μη αποστρέψεις το πρόσωπον του Χριστού σου. Όμως ο Κύριος το Δαβίδ αλήθειαν και ου μη αθετήσει αυτήν. Εκ της κοιλίας σου θύσομαι επί του θρόνου σου. Εάν φυλάξονται οι σου τη διαθήκη μου και τα μαρτύριά μου ταύτα διδάξω αυτούς, και οι αυτόν έως το αιώνος καθιούνται επί του θρόνου σου. Ότι εξελέξατο ο Κύριος στην Σιών, ηρετήσατο αυτήν εις κατοικίαν εαυτό. Αυτή η κατάπαυσής μου εις αιώνα αιώνος, όδε κατοικήσω, ότι ηρετησάμιν αυτήν. Την θύραν αυτής ευλογών ευλογήσω, τους πτωχούς αυτής χορτάσω άρτων, τους ιερείς αυτής ενδύσω σωτηρίαν, και οι όσοι αυτής αγαλιάσει αγαλιάσονται. Εκεί εξανατελώ κέρα στο Δαβίδ, ητήμασα λίχνον το Χριστό μου. Τους εχθρούς αυτού ενδύσω ενσχήνιν, επειδή αυτόν εξανθίσει το αγίασμά μου.